9 Οκτώβρη ώρα 12 παρά. Χτύπησε το κινητό μου, τα μαντάτα ήταν κακά. Στο τηλέφωνο μου είπαν έλα πιάσου γρήγορα. Έπεσε ο αδερφός σου. Χτύπησα σχημά κατευθείαν στο σημείο. Έσπευσαν πολλά παιδιά. Με πρώτη την αδερφή μου δούλευε εκεί κοντά. Είδε το σταυράκο με αίματα πολλά στο κεφάλι. Και έπαθε κι αυτή ζημιά μεγάλη. Από αυτό που αντίκρισαν τα μάτια της, αλλά ήταν δυνατή και προσπάθησε πολύ να βοηθήσει το μικρό να συνέλθει γρήγορα, αλλά τίποτα, ήταν ήδη αργά. Ο πατέρας έφτασε και αυτός λίγο μετά. Αντίκρισε το γιο του χτυπημένο σοβαρά. Δεν πίστευε στα μάτια του, άρχισε να του μιλάς. Απάντηση καμιά, κατευθείαν στο μυαλό. Ερωτήματα πολλά, θα ζήσει, θα πεθάνει, θα γίνει καλά. Έφτασε τα στενοφόρο και αυτό λίγο μετά. Πήγε και αδερφή μου για να είναι κοντά. Ξεκινήσαν για το κατ και αμέσως ρωτά τον τραυματιοφορέα πως είναι τα πράγματα. Τότε αυτός την κοιτά και θλιμμένος απαντά, παρακάλα να γίνει θαύμα απ' τα πιο μεγάλα. Εγώ και ο Θοδωρής ήμασταν στη δουλειά και κατευθείαν φύγαμε. Πολύ βιαστικά είχαμε μια ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλά και ο μικρός μας θα νικήσει για ακόμα μια φορά τη μάχη, όπως έκανε συχνά, γιατί ήταν μαχητής στην καθημερινότητα. Σε ένα άθλημα που αγαπούσα από μικρός, και αυτό το άθλημα ήτανε το kickbox. Όταν φτάσαμε στο κατ πήγαμε στην αδερφή μας και ρωτήσαμε αν ο Σταύρος είναι καλά. Μας κοίταξε στα μάτια με πολύ βαριά καρδιά και μας είπε πάει, έφυγε πια. Τότε ένιωσα βαθιά στην καρδιά μαχαιριά και αρχίσαμε κι οι τρεις να κλαίμε σαν μικρά παιδιά. Προσπάθησα εγώ να φανώ δυνατός, γιατί ο Θοδωράκης κατέρευσε κι αυτός λίγο μετά. Με φωνάζει ο γιατρός μου, λυπάμαι για τα τυχές γεγονός. Έλα μαζί μου, αν θες να τον δεις μονάχα πες μου. Αντέχεις, μπορείς. Το πρόσωπό του δεν είναι αυτό που σου θυμάσαι. Απ' τον μικρό σου αδερφό, γιατρέ, όπως και να έχει, εγώ θέλω να τον δω, να τον αγκαλιάσω πριν το ταξίδι αυτό. Έτσι και έγινε λοιπόν, μου δείξε το μικρό. Ακόμα δεν πιστεύω, το χάλι αυτό, το χάλι αυτό, το χάλι αυτό, το χάλι αυτό, το χάλι αυτό. Αλλά ήταν αληθινό. Το χειρότερο όμως ήταν όταν το μάθει η μαμά. Ήταν στη Γερμανία, είχε φύγει για δουλειά. Με πήρε τηλέφωνο, άρχισε να με ρωτά, Χρήστο πες μου πως είναι όλα ψέματα. Τότε δεν άντεξα ξανά, έβαλα τα κλάματα. Της είπα, μα να μην πάθεις τίποτα, έχεις ταξίδι μεγάλο και άλλα 3 παιδιά που σ' αγαπάνε πάρα πολύ και αυτά. Όμως πέρασε η ώρα και αμέσως μετά κανόνισα γραφείο να γίνουν όλα σωστά. Να τον ντύσουμε γαμπρό και όλα τα σχετικά, να τον κυδέψουμε αξιόπρεπα στην κηδεία. Τα άτομα πάρα πολλά ήρθαν όλοι να πουν το τελευταίο για μέχρι και άγημα. Του κάνανε από το στρατό γιατί ήταν στην Ελβίκ το παλικάρι αυτό. Τελειώνοντας θέλω να πω, αδερφέ μου, ήσουν ένα παιδί καλό με καλή ψυχή και όνειρα πολλά, αλλά ο χάρος σου τα πήρε όλα μια μέρα μετά. Τα γενέθλιά σου, ηρωνία απλά, πάντα ήσουν με το κεφάλι σκυφτό στους μεγαλύτερους σου. Είχες πολύ σεβασμό, δεν αντιμίλησες ποτέ στον μπαμπά, στη μαμά, γιατί ήσουν ένα παιδί μεγαλωμένο σωστά. Τελειώνω αδερφέ μου και ελπίζω εκεί ψηλά να μην κάνεις φασαρίες, να είσαι καλά, να μας προσέχεις όλους και τη μικρή σου ανιψιά, γιατί φυλάκας αγγελός της είσαι εσύ τώρα πια. Είσαι εσύ τώρα πια. Φυλάκας αγγελός της είσαι εσύ τώρα πια. Τώρα πια, τώρα πια, τώρα πια.